Πραγματοποίησα έτσι για ένα ρόλο μαθηματικού σε ένα σχολείο στο Βιετνάμ, ένα ιδιωτικό βρετανικό διεθνές σχολείο στο Βιετνάμ για 6 μήνες. Και τώρα θα πραγματοποιήσω συνέντευξη με τους ανθρώπους και θα σας ενημερώσω σχετικά με τις παροχές που παρέχει το συγκεκριμένο σχολείο, αλλά και γενικότερα σχετικά με τους ρόλους αυτού του τύπου για τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται να εργαστούν σε ένα οποιοδήποτε διεθνές σχολείο κάπου στον κόσμο. Hello, good morning. Very pleased to meet you both. I'm Constantine. Μόλις τελείωσε λοιπόν η πρώτη συνέντευξη με το σχολείο. Σε αυτή την πρώτη συνέντευξη συζητάς γενικότερα την διδασκαλία, την εμπειρία σου, κατά πόσο μπορείς να ανταπεξέλθεις στο ρόλο. Είναι μια πρώτη συνέντευξη από την οποία προφανώς κάποιοι άνθρωποι θα προχωρήσουν στη δεύτερη στη συνέχεια, ενώ άλλοι όχι. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι με τους οποίους πραγματοποίησα τη συνέντευξη, ένας υποδιευθυντής του σχολείου καθώς και η επικεφαλής του τμήματος μαθηματικών, ήταν η πρώτη γραμμή επαφής, ας πούμε, οι πρώτοι άνθρωποι με τους οποίους μίλησα στο σχολείο και θα μου απαντήσουν μέχρι το τέλος της επόμενης εβδομάδας σχετικά με το ενδεχόμενο του να πραγματοποιήσουμε μια δεύτερη συνέντευξη ή όχι. Κανονικά για ένα ρόλο που είναι εξάμηνος, δηλαδή πας και φεύγεις, συνήθως ένας άνθρωπος με τη δική μου προϋπηρεσία θεωρείται overqualified, δηλαδή σίγουρα φαίνεται ύποπτο σε ένα σχολείο ένας άνθρωπος στη δική μου θέση να πραγματοποιήσει αίτηση μόνο για 6 μήνες. Αλλά τους εξήγησα ότι εμένα με ενδιαφέρει να πάω να εξερευνήσω την περιοχή, να γνωρίσω το μέρος και να προσαρμοστώ στη χώρα και να καθίσω να εγκατασταθώ για 6 μήνες. Και έτσι νομίζω επειδή τους έδωσα να καταλάβουν ότι αυτό με ενδιαφέρει πολύ, τα ταξίδια, το να γνωρίζω ένα μέρος, να προσαρμόζομαι σε έναν τόπο κλπ. Ήταν ξεκάθαρο ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, δεν είναι αυτός ένας περίεργος τύπος ο οποίος ποιος ξέρει γιατί θα κάνει αίτηση εδώ πέρα, κατάλαβαν για ποιο λόγο πραγματοποίησε αυτή την αίτηση. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στη θέση μου αυτή τη στιγμή από άποψη εμπειρίας και δεν θέλουν να πάνε σε μια χώρα μόνο για 6 μήνες. Ιδίως αν ο ρόλος δεν συμπεριλαμβάνει, δεν καλύπτει και τα εξαρτώμενα μέλη τους, δηλαδή συζύγους, παιδιά κλπ. Στην προκειμένη περίπτωση μου απάντησαν αυτό, ενώ κανονικά το συζητάνε στην επόμενη συζήτηση αυτό, στην επόμενη συνέντευξη. Δεν καλύπτει το συγκεκριμένο συμβόλαιο τα έξοδα για εξαρτώμενα μέλη. Άρα αυτό θα δούμε πώς θα εξελιχθεί εφόσον προχωρήσουμε και σε μια δεύτερη συνέντευξη. Να δούμε εκεί πέρα κατά πόσο το συνολικό πακέτο αξίζει, βγάζει νόημα δηλαδή για κάποιον ο οποίος θέλει να μεταβεί στη χώρα για 6 μήνες και θα πρέπει να πληρώσει για τα αεροπορικά, δεν ξέρω ενδεχομένως τι θα χρειαστεί να γίνει με τη βίζα, αλλά σε κάθε περίπτωση η πρώτη εικόνα που μου δώσαν είναι ότι είναι ένα σχολείο πολύ καλά οργανωμένο, ανήκει σε ένα group σχολείων που ονομάζεται Nord Anglia, είναι ένα βρετανικό και ταυτόχρονα βιετναμέζικο σχολείο, είναι δίγλωσσο, ταυτόχρονα διδάσκουν στα αγγλικά, αλλά υπάρχουν και μαθήματα που διδάσκουν στα βιετναμέζικα. Υπάρχουν τάξεις, από ό,τι μου είπαν, οι οποίες είναι από κατά μέσο όρο 19 με 24 άτομα στις μικρότερες τάξεις, πρώτη γυμνασίου ας πούμε, ενώ στη συνέχεια προχωράνε και πέφτουν τα νούμερα λίγο, αναλόγως μπορεί να είναι από 10 μέχρι 14 στις μεγαλύτερες τάξεις ή λίγο παραπάνω, αλλά σε κάθε περίπτωση αυτά μπορέσαν να μου πούνε μέχρι τώρα. Μου είπαν επίσης σχετικά με το σύστημα των εξετάσεων ότι είναι EdExcel IGCSE και EdExcel International A-Levels, πολύ κλασικό στην Αγγλία να δίνουν οι μαθητές εκεί πέρα EdExcel, είναι πολύ κλασικό για κάποιον που έχει διδάξει στην Αγγλία, είναι πάρα πολύ απλό. Εγώ έχω διδάξει ας πούμε, αυτές τις εξετάσεις τα τελευταία χρόνια, τα διδάσκω κατά κόρον, τις συγκεκριμένες εξετάσεις, θα μου είναι πάρα πολύ εύκολο να προσαρμοστώ για 6 μήνες. Και το ερώτημα βέβαια θα ήταν αν θέλω πραγματικά να μείνω για τόσο καιρό, γιατί αρχικά ο ρόλος που έχουν διαφημίσει ξεκινάει 1 Αυγούστου, είπανε στην αγγελία, και κρατάει 6 μήνες. Θεωρητικά αυτό σημαίνει ότι θα πήγαινε μέχρι το Δεκέμβριο, έτσι όπως τα είχα υπολογίσει εγώ, αλλά μου είπαν ότι πηγαίνει μέχρι τον Φεβρουάριο αυτός ο ρόλος. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι μιλάμε για λίγο παραπάνω, αφού ξεκινάς ολόκληρο τον Αύγουστο, έχουμε Αύγουστο, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο και Φεβρουάριο. Εντάξει, πιθανώς ο Φεβρουάριος να είναι στις αρχές. Δεν είναι τόσο παραπάνω από όσο ανακοίνωσαν, ίσως να είναι κάνα 2 εβδομάδες παραπάνω, 1 μήνα παραπάνω, ίσως εγώ να μην είχα αντιληφθεί πόσο πολύ είναι. Αλλά τώρα θα πρέπει και εγώ από μεριάς μου να σκεφτώ αν είναι κάτι που θέλω να κάνω, δηλαδή να πάω και να μείνω σε μια χώρα για 6 μήνες, σε μια εργασία που σημαίνει ότι θα πηγαίνω καθημερινά το πρωί και θα φεύγω το μεσημέρι, ενώ έχω συνηθίσει να έχω τη δυνατότητα να αλλάξω τοποθεσία όποτε επιθυμώ, όποτε θέλω να φεύγω μετά από 1 ή 2 εβδομάδες. Ωστόσο, σίγουρα είναι μια εμπειρία
που σου επιτρέπει να γνωρίσεις μια νέα χώρα. Μπορείς να πας και να εξερευνήσεις στα Σαββατοκυριακά σου, στις διακοπές, να εξερευνήσεις τη χώρα. Θα έχεις φυσικά και τραπεζικό λογαριασμό, ταυτότητα, βίζα, ιστορίες, όλα αυτά τα τακτοποιούν και σου παρέχουν και σπίτι, από ό,τι μου είπαν. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε τι ακόμη έχουν να μας πούνε, να δούμε αν θα προχωρήσουμε σε δεύτερη συνέντευξη για να μπορέσουμε να πάρουμε την τελική μας απόφαση. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εκ πρώτης όψεως δεν είμαι 100% βέβαιος ότι θέλω να πραγματοποιήσω ένα τέτοιο βήμα. Και σιγά σιγά όσο προχωράμε μέσα στη διαδικασία της συνέντευξης, νομίζω συνειδητοποιώ όλο και περισσότερο τους περιορισμούς ενός τέτοιου ρόλου. Είναι κάτι που θα πρέπει να σκεφτώ, είναι κάτι που θα δούμε στην πορεία και ιδίως το γεγονός ότι ξεκινάει 1 Αυγούστου το συγκεκριμένο συμβόλαιο, δηλαδή θα έπρεπε να πετάξω στο Βιετνάμ τέλη Ιουλίου. Αυτό σημαίνει επίσης ότι δεν θα είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε διακοπές στην Ελλάδα, να δούμε φίλους, γνωστούς, συγγενείς, οικογένεια για το χρόνο που θα θέλαμε ενδεχομένως. Οπότε είναι και άλλη μια μεταβλητή αυτή που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Θα σας ενημερώσω βέβαια μόλις έχουμε εξελίξει από το συγκεκριμένο σχολείο για να μπορέσω να μεταφέρω επίσης και τα στοιχεία σχετικά με τους μισθούς για να έχετε μια εικόνα σχετικά με τους μισθούς που παρέχει, τις παροχές γενικότερα, ένα καλό διεθνές σχολείο με βρετανικό curriculum όπως το λένε, με βρετανικές σπουδές στο Βιετνάμ.